Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε 5η 29 Αυγούστου, καλώς ήρθατε στις δημοσκοπήσεις, στο αυτοδιοικητικό μαγκαζίνο, το μαγκαζίνο της τηλεόρασης του Άττικα, της δημοτικής τηλεόρασης Ασπροπύργου. Επίσημη επίσκεψη πραγματοποιεί στο Βερολίνο ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, όπου συναντήθηκε και μάλιστα έκανε και κοινές δηλώσεις με την Άγγελα Μέρκελ. Όλα τα θέματα τέθηκαν επιτάπητος. Θα τα δούμε όλα αυτά στην πορεία της εκπομπής. Θα έχουμε και το αυτοδιοικητικό κομμάτι. Επίσης, θα αναλύσουμε και το σχέδιο διάσωσης της ΔΕΗ. Ποια είναι τα μέτρα τα οποία παίρνει η κυβέρνηση, έτσι ώστε να καλυτερεύσει όσο γίνεται την κατάσταση στη ΔΕΗ, η οποία, όπως φαίνεται, είναι σε πολύ κρίσιμη καμπή. Να δώσω τρόπους επικοινωνίας με το σταθμό και με την εκπομπή. Θέλουμε τα δικά σας μηνύματα. Επίσης, να σας πω ότι στο δεύτερο μέρος θα έχουμε μαζί μας και επιστρέφει η Δέσποινα Σβουρδάκου να συζητήσουμε το καυτό ζήτημα των τροχαίων. Τι γίνεται με το θέμα αυτό. Έχουμε πάρα πολλά τροχαία το τελευταίο διάστημα και μάλιστα τα περισσότερα θανατηφόρα. Δημοσκοπήσεις παπάκι Άττικα TV.gr στο Twitter, στο Facebook Δημοσκοπήσεις Άττικα TV. Το email της εκπομπής είναι το δημοσκοπήσεις παπάκι Άττικα TV.gr. Το τηλέφωνο του σταθμού 211-27-007-11, αλλά και η ηλεκτρονική μας διεύθυνση www.attikatv.gr. Επίσης, σήμερα θα φιλοξενήσουμε στην εκπομπή τον νέο Δήμαρχο Κορυδαλλού, τον κύριο Νίκο Χουρσαλά, με τον οποίο θα συζητήσουμε όλα τα ζητήματα που αφορούν στο συγκεκριμένο Δήμο, αλλά φυσικά και στην πρόσφατη ανακοίνωση δέσμευση του ίδιου του Πρωθυπουργού στις προγραμματικές δηλώσεις σχετικά με την απομάκρυνση των φυλακών Κορυδαλλού από τον οικιστικό ιστό της πόλης. Όλα αυτά στη συνέχεια της εκπομπής θα τα δούμε σιγά-σιγά και θα τα αναλύσουμε. Πάμε κατευθείαν τώρα αίθουσα σύνταξη. Ο Σόχον Δρογιάννη να μας πει όλες τις τελευταίες εξελίξεις, όλες τις λεπτομέρειες του ταξιδιού του Πρωθυπουργού στο Βερολίνο και στη συνάντηση και ό,τι έχει βγει μέχρι στιγμής, ό,τι πληροφορίες έχουμε μέχρι στιγμής, αλλά και σε σχέση με τις κοινές δηλώσεις ανάμεσα στον Πρωθυπουργό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη και την καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ. Σωσό, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιώργο. Κυρίες και κύριοι, η υποδοχή του Πρωθυπουργού έγινε με απόδοση στρατιωτικών τιμών. Οι δύο ηγέτες άκουσαν καθιστή την ανάκρουση των εθνικών ύμνων. Τακτική που έχει ακολουθηθεί εκτός πρωτοκόλλου, καθώς όπως γνωρίζουμε, η κυρία Μέρκελ εμφανίζει προβλήματα υγείας, έτσι μετά από και τα επεισόδια που καταγράφηκε να τρέμει. Αυτό περίμενα. Ήθελα να διασφαλίσουν το γεγονός να μην έχουμε άλλο ένα σκηνικό, το οποίο και τις προηγούμενες φορές, με όσες συναντήσεις είχε η Άγγελα Μέρκελ, είχε το ίδιο ζήτημα. Ακριβώς. Και το βλέπαμε σε όλα τα διεθνή μέσα να πρωταγωνιστούσε. Ακριβώς, Γιώργο. Νωρίτερα, σε πολύ καλό κλίμα, πραγματοποιήθηκε η συνάντηση του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη με τον Αντιπρόεδρο και Υπουργό Οικονομικών της Γερμανίας, Όλαφ Σόλτς. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, τις μέχρι τώρα πληροφορίες, συζητήθηκαν όλα τα θέματα της ελληνικής οικονομίας. Είναι η πρώτη φορά που ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, συναντά την Γερμανίδα καγκελάριο ως Πρωθυπουργός. Ωστόσο, οι δύο πολιτικοί γνωρίζονται πολύ καλά. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η συνάντησή τους θα είναι και αρκετά εύκολη. Πάντως, στην ατζέντα των συζητήσεων περιλαμβάνονται η οικονομία, το προσφυγικό, το μεταναστευτικό και η προσέλκυση επενδύσεων με έμφαση στον τομέα της ενέργειας. Προτεραιότητα του Πρωθυπουργού είναι να αναδείξει το θέμα της εμπιστοσύνης και της αξιοπιστίας που αποπνέει πλέον η χώρα με τη νέα κυβέρνηση, όπως άλλωστε έκανε και κατά τη διάρκεια της συνάντησής του με τον Γάλλο πρόεδρο Εμμανουέλ Μακρόν. Γιώργο, αν θέλεις, μπορούμε να πούμε ενδεικτικά πριν ακούσουμε τις δηλώσεις. Σε τι δόθηκε έμφαση. Να μεταφέρουμε λίγο το κλίμα. Το κλίμα και τις κοινές δηλώσεις για να παρακολουθήσουμε αμέσως μετά το σχετικό απόσπασμα. Η Γερμανίδα καγκελάριος έδωσε έμφαση λοιπόν στο μεταναστευτικό και στην κοινή δήλωση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας για το προσφυγικό. Εξέφρασε ικανοποίηση που η νέα κυβέρνηση στηρίζει τη συμφωνία. Σημείωσε πάντως ότι θα πρέπει να υπάρξει επιτάχυνση των διαδικασιών επιστροφών στην Τουρκία. Κοινές πτυχές διαπιστώθηκαν σύμφωνα με την καγκελάριο για τις διμερείς σχέσεις. Από την άλλη, για ειλικρινή και παραγωγική ανταλλαγή απόψεων για την οικονομία και την κατάσταση στην Ευρώπη έκανε λόγο ο Πρωθυπουργός κ. Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος μάλιστα ανέφερε ότι η κυβέρνηση θέλει μεταρρυθμίσεις πιο βαθιές από ό,τι είχαν συμφωνηθεί. Αυτές οι αλλαγές, αναφέρει συγκεκριμένα ο Πρωθυπουργός, θα γίνουν από εμάς και θέλουμε τη Γερμανία σύμμαχο. Είναι κάτι το οποίο τόνισε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, Γιώργο. Μάλιστα, πάμε να παρακολουθήσουμε τις δηλώσεις, συγκεκριμένα τι είπε ο Πρωθυπουργός στην Άγγελα Μέρκελ. Μάλιστα, σε ένα στιγμιότυπο μίλησε και στα γερμανικά.
να παρακολουθήσουμε το χαρακτηριστικό απόσπασμα και επανερχόμαστε σε λίγα λεπτά. Λιντάνκα, θέλω να ευχαριστήσω την Καγκελάριο για την πολύ θερμή υποδοχή, την φιλική της ανταπόκριση σε όλα τα ζητήματα που αφορούν την Ελλάδα. Να ευχαριστήσω και τον γερμανικό λαό για τη σταθερή κατανόηση προς τον ελληνικό λαό όλα αυτά τα τελευταία 10 δύσκολα χρόνια. Είχαμε μια πολύ ειλικρινή παραγωγική ανταλλαγή απόψεων για την οριστική έξοδο της ελληνικής οικονομίας από την κρίση, αλλά και για την πρόκληση της ανάπτυξης συνολικά στην Ευρώπη. Κυρίως όμως μετέφερα στην Καγκελάριο την ειλικρινή μας διάθεση για βαθιές διαρθρωτικές αλλαγές που θα πάνε πιο γρήγορα και πιο βαθιά από τις μεταρρυθμιστικές πρωτοβουλίες που είχαν αναλυφθεί, είχαν επιβληθεί στη χώρα τις εποχές των μνημονίων. Αυτές οι αλλαγές θα γίνουν από εμάς, γιατί αφορούν πρωτίστως εμάς. Και σε αυτές τις αλλαγές θέλουμε τη Γερμανία ως σύμμαχο. Είμαι λοιπόν εδώ και για να αλλάξω συνολικά το πλαίσιο των ελληνογερμανικών σχέσεων. Δεν θέλω να συζητάμε μόνο για την αποπληρωμή του χρέους μας, για δημοσιονομικούς στόχους, αλλά θέλω να συζητάμε κυρίως για τις κοινές αναπτυξιακές μας προκλήσεις. Εξάλλου, όσο πιο ισχυρή είναι η ανάπτυξη στην Ελλάδα, τόσο πιο βιώσιμο είναι το ελληνικό χρέος. Και ύστερα από μια δεκαετία κρίσης, η Ελλάδα κοιτάζει πλέον μπροστά με αυτοπεποίθηση και γι' αυτό και ετοιμάζουμε μαζί με τη Γερμανία ένα μεγάλο επενδυτικό πρόγραμμα. Θέλουμε να δώσουμε έμφαση στην πράσινη ανάπτυξη, στην προστασία του περιβάλλοντος και γι' αυτό και θέλουμε να δρομολογήσουμε και θα παρουσιάσουμε, ελπίζω, μαζί με την Καγκελάριο στις αρχές του χρόνου ένα φιλόδοξο σχέδιο επενδύσεων γύρω από την πράσινη οικονομία, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τη διαχείριση των απορριμμάτων, την ηλεκτροκίνηση, παραγωγικές δραστηριότητες που είναι φιλικές προς το περιβάλλον. Έχουμε πολλά κοινά να κάνουμε σε αυτόν τον τομέα. Είναι λύσεις οι οποίες είναι συμφέρουσες για την Ελλάδα, συμφέρουσες για τη Γερμανία και εντάσσονται στο κοινό μας ενδιαφέρον να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε ριζικά και ουσιαστικά το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής και της μετάβασης σε μια οικονομία χαμηλών εκπομπών. Συζητήσαμε επίσης και για την κλιματική αλλαγή, για τις φωτιές που είχαμε στην Ελλάδα. Ευχαρίστησα την Καγκελάριο για την υποστήριξή της στο πρόγραμμα Rescue EU, μια προσπάθεια που πρέπει να ολοκληρωθεί σύντομα. Αλλά φυσικά εκτός από την οικονομία συζητήσαμε και για ζητήματα όπως το προσφυγικό και το τι συμβαίνει στην ευρύτερη γειτονιά μας στα Βαλκάνια. Η Ελλάδα θα κάνει ό,τι πρέπει για να επιταχυνθεί η ροή των επιστροφών προς την Τουρκία. Και βέβαια ό,τι πρέπει ώστε οι συνθήκες διαβίωσης των προσφύγων στις δομές της να είναι συνθήκες ανθρώπινες. Προσβλέπουμε όμως όχι μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και στη Γερμανία στην εξωτερική φύλαξη των σύνορων μας. Τα σύνορα της Ελλάδος είναι σύνορα της Ευρώπης και πρέπει να εργαστούμε μαζί σε αυτόν τον τομέα. Εξάλλου το περαστευτικό αποτελεί και κορυφαία πολιτική προτεραιότητα της επόμενης Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της κυρίας Ursula von der Leyen. Και στα ζητήματα της ενιαίας ευρωπαϊκής πολιτικής ασύλου, ένα ζήτημα το οποίο ξέρω ότι ενδιαφέρει και πάρα πολύ την Καγκελάριο, θα δουλέψουμε μαζί, ώστε οι κανόνες χορήγησης ασύλου να είναι ενιαίοι σε όλη την Ευρώπη. Μιλήσαμε για την Τουρκία, για το Κυπριακό. Οι ενέργειες των γειτόνων μας στην αιγυαλίτιδα ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι ενέργειες παράνομες. Αθήνα και Βερολίνο συμφωνούμε σε αυτό. Εξού και υπήρχε μια κοινή ευρωπαϊκή αντίδραση. Συζητήσαμε και τα ζητήματα των Βαλκανίων. Η Καγκελάριος γνωρίζει τις απόψεις μου ότι η θεωρία των Πρεσπών είναι μια συμφωνία με σοβαρά ελαττώματα, τα ελαττώματα τα οποία όμως μπορούν να εμβληθούν μέσω της συνολικής ευρωπαϊκής προοπτικής των Δυτικών Βαλκανίων. Και η Ευρώπη άλλωστε παραμένει ο φυσικός μας χώρος, μια Ευρώπη που τώρα δοκιμάζεται από την άνοδο των λαϊκιστών, από τη μεγάλη πρόκληση του Brexit, μια Ευρώπη όμως της οποία η σημασία πρέπει να ενισχυθεί σε ένα αβέβαιο περιβάλλον. Έρχομαι στο Βερολίνο, κυρία Καγκελάριε, 50 μόλις μέρες μετά τις ελληνικές εκλογές. Και θεωρώ ότι αυτή η νίκη μας έστειλε πολλαπλά μηνύματα. Απέδειξε ότι η χώρα μας μπορεί να απορρίψει την οικονομική καθήλωση, επιλέγοντας την ανάπτυξη και την πρόοδο, αλλά και να καταδικάσει το λαϊκισμό, εξαφανίζοντας από τον πολιτικό χάρτη πολιτικά μορφώματα όπως η Χρυσή Αυγή. Είναι μια απόδειξη της οριμότητας και του ελεύθερου
φρονήματος του ελληνικού λαού. Και πιστεύω ότι είναι μια χτίδα φωτός για τη δημοκρατία σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ich bin der fünfte griechische Premierminister. Είμαι ο πέμπτος Έλληνας Πρωθυπουργός που δέχεστε στην Γερμανία και ελπίζω ότι θα είμαι και εκείνος ο οποίος θα μπορέσει να οδηγήσει την χώρα μου έξω από την κρίση, έτσι ώστε η Ελλάδα να μπορέσει να διαδραματίσει και πάλι έναν καθοριστικό ρόλο στην Ευρώπη. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για την φιλική υποδοχή και επίσης και για την εξαιρετική συνεργασία. Και θέλω να σας πω ότι ελπίζω να μπορέσω να σας δεχτώ σύντομα στην Αθήνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ένα πολύ σημαντικό ταξίδι στο πλαίσιο των διεθνών επαφών του Πρωθυπουργού, αλλά άλλο ένα θέμα το οποίο απασχολεί αυτές τις μέρες είναι το σχέδιο διάσωσης της ΔΕΗ. Τι συμβαίνει με αυτό? Μάλιστα, ο αρμόδιος υπουργός ανέλησε όλο το σχεδιασμό, το σχέδιο εξυγίανσης ουσιαστικά της δημόσιας υπηρεσίας. Πάμε να ακούσουμε όλες τις λεπτομέρειες από τον Σωσόχρονο Δρογιάννη. Ακριβώς, Γιώργο. Η κυβέρνηση απενεργοποιεί την ορολογιακή βόμβα που άφησε ο ΣΥΡΙΖΑ στη ΔΕΗ. Είναι κάτι το οποίο χαρακτηρίζει η Νέα Δημοκρατία, σύμφωνα με τις πηγές, οι οποίες αναφέρουν, όπως είναι καλά γνωστό, ότι η ΔΕΗ ήταν μία από τις ορολογιακές βόμβες που άφησε η προηγούμενη κυβέρνηση. Οι ίδιες πηγές πάντως υπενθυμίζουν πως στις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης στη Βουλή, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης είχε υπογραμμίσει το θέμα της ΔΕΗ και μάλιστα είχε αναφέρει ότι θα κάνει ό,τι χρειάζεται για να σωθεί η ΔΕΗ από την βέβαιη καταστροφή στην οποία την οδήγησαν οι προκάτοχοι μας. Και αυτό μάλιστα ανέφερε ο Πρωθυπουργός ότι θα γίνει χωρίς να επιβαρύνουμε άλλο τους καταναλωτές ηλεκτρικού ρεύματος. Όπου χρειαστεί, είχε αναφέρει ο Πρωθυπουργός, θα ιδιωτικοποιήσουμε δίκτυα για να ενισχύσουμε την επιχείρηση, θα εντοπίσουμε τους στρατηγικούς κακοπληρωτές που θα υποστούν τις συνέπειες του νόμου και αφού εξυγιάνουμε την επιχείρηση, θα αναζητήσουμε στρατηγικό επενδυτή. Επομένως, Γιώργο, κυρίες και κύριοι, όπως αναφέρουν οι πηγές της Νέας Δημοκρατίας, η ελληνική κυβέρνηση έχει δεσμευτεί ότι θα κάνει οτιδήποτε χρειαστεί για να σώσει την ΔΕΗ και αυτό το αντιλαμβάνονται ήδη οι επενδυτές, όπως αποδεικνύεται από την αύξηση της χρηματιστηριακής αξίας της εταιρείας πάνω από τα 600 εκατομμύρια ευρώ μέσα σε λίγες εβδομάδες. Πάντως, σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που υπάρχουν και με όλα αυτά που διαρρέει η κυβέρνηση, λέει ο αρμόδιος υπουργός, προβλέπεται μία μικρή περικοπή του ποσοστού επιβράβευσης που υπήρχε στους καλοπληρωτές από το 10% που ήταν σήμερα στο 5%. Ακριβώς. Αλλά ένα δεύτερο μέτρο που προσανατολίζεται η κυβέρνηση να πάρθει άμεσα είναι να υπάρξουν και άλλοι τρόποι, τέλος πάντων, περικόπτοντας, για παράδειγμα, τις μεγάλες ελαφρύνσεις που έχουν οι υπάλληλοι της ΔΕΗ. Ακριβώς, Γιώργο, αν θέλεις μπορούμε να αναφέρουμε και το τι περιλαμβάνει το πακέτο διάσωσης, αύξηση της χρέωσης ανά κιλοβατόρα για την ενίσχυση των εσόδων της ΔΕΗ, που όμως αντισταθμίζεται πλήρως για τους καταναλωτές από τη μείωση του ΦΠΑ και του ειδικού τέλους μείωσης εκπομπών αερίων ρήπων. Σημειώνεται επίσης ότι η ΔΕΗ θα παραμείνει ο πάροχος με το χαμηλότερο πάγιο τέλος της αγοράς. Όπως είπες και εσύ, μείωση της έκπτωσης συνέπειας από το 10% στο 5%, θέσπιση ρήτρας διοξιδίου του άνθρακα για τα νοικοκυριά χωρίς άμεση επίπτωση στους λογαριασμούς της ΔΕΗ και επιπλέον έκπτωση 50% για τα μηχανικά υποστηριζόμενα άτομα που είναι δικαιούχοι του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου, Γιώργο. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σωσό. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε σένα. Θα πάμε και στο αυτοδιοικητικό κομμάτι της ημέρας. Χθες φιλοξενήσαμε εδώ τον Δήμαρχο Μεγαρέων, τον κύριο Γρηγόρη Σταμούλη, ο οποίος αναφέρθηκε εκτενώς στο βασικό και φλέγον ζήτημα της λειτουργίας του Κέντρου Υγείας Μεγάρων. Ένα πρόβλημα το οποίο έχει προκύψει το τελευταίο χρονικό διάστημα, αλλά φαίνεται ότι είναι διτό το πρόβλημα ώστε να επιληθεί. Να ακούσουμε τι μας είπε ο ίδιος ο Δήμαρχος εδώ μέσα από τις δημοσκοπήσεις. Είναι αλήθεια ότι έχουμε ένα σοβαρότατο πρόβλημα, διότι το Κέντρο Υγείας επιλύει πάρα πολλά προβλήματα, είναι κατανοητό αυτό. Και βοηθούσε πάρα πολύ στην υγεία των κατοίκων της περιοχής. Αλλά δυστυχώς εδώ και αρκετό διάστημα θα λέγαμε ότι υπολειτουργεί, με δεδομένο ότι η λειτουργία του είναι Δευτέρα με Παρασκευή, 8 με 3. Νομίζω ότι κανείς δεν μπορεί να βάλει σε προγραμματισμό την υγεία, τα έκτακτα περιστατικά, τους μικροτραυματισμούς κτλ. Των κατοίκων. Άρα
Είναι ένα σοβαρότατο πρόβλημα. Και αυτό ειδικά, Δήμαρχε, όταν μιλάμε για μια περιοχή που το Σαββατοκύριακο, όπως είπατε και εσείς πριν, ναι, έχει συγκεκριμένες περιοχές του δικού σας Δήμου, υπερδιπλασιάζεται ο πληθυσμός λόγω των πολιτών που πηγαίνουν να παραθερήσουν. Ναι, είναι ακόμα χειρότερα, γιατί ήρθε σε μια περίοδο όντως της αιχμής που ο πληθυσμός του Δήμου υπερδιπλασιάζεται. Από 40.000 μπορεί να φτάνει στις 80 και τις 100.000 λόγω των παραθεριστικών προορισμών που έχει η περιοχή μας. Τώρα, λόγω έλλειψης ιατρικού προσωπικού δεν μπορούσαν να κάνουν τις βάρδιες. Βέβαια, αυτό είναι ένα θέμα, γιατί προέκυψε τόσο σοβαρή έλλειψη. Ήταν λίγα τα άτομα, ξαφνικές αναρωτικές άδειες κτλ. Mm. Όλα αυτά δημιούργησαν μια κατάσταση που έθεσαν σε υπολειτουργία το κέντρο υγείας. Νομίζω ότι θα έπρεπε να είχαν γίνει νωρίτερα βήματα, όταν ήταν λίγο το προσωπικό, έπρεπε να είχαν φροντίσει οι αρμόδιοι και του κέντρου υγείας και της δεύτερης ΥΠΕ, που είναι η προστάμενη αρχή, και το Υπουργείο Υγείας θα έπρεπε να το είχαν φροντίσει, όπως θα έπρεπε να είχαν φροντίσει και επειδή δεν το έχουν κάνει, να το κάνουν άμεσα, γιατί ένα άλλο σοβαρό πρόβλημα που έχει το κέντρο υγείας, απόρρια του οποίου είναι και υποστελέχωση. Το ένα είναι αλληλένδετο με το άλλο και εξηγούμε. Είναι θέματα ασφάλειας. Επειδή εμείς έχουμε στην περιοχή μας ένα οικισμό με τσιγκάνους, οι οποίοι έχουν μια ιδιαίτερη συμπεριφορά και φιλοσοφία όσον αφορά τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Αντιλαμβανόμαστε όλοι τι εννοείται. Ναι, δημιουργούν προβλήματα τρομερά για την ασφάλεια του προσωπικού, γιατί όταν έχουν ένα έκτακτο περιστατικό, πάνε πάρα πολύ μαζί, απαιτούν τα πάντα, πρέπει να γίνουν όπως αυτοί το θεωρούν και πολλές φορές χειροδικούν κτλ. Δημιουργούν ζημιές, καταστροφές στο κέντρο υγείας. Είναι σημαντικό αυτό. Ξεκίνησε από αυτό, Δήμαρχε, και μετά δεν ήθελαν οι γιατροί να πάνε στο συγκεκριμένο κέντρο υγείας. Αυτό είναι ανασταλτικός παράγοντας για να έρθει ιατρικό προσωπικό στο κέντρο υγείας. Υπήρχε μια απροθυμία, υπήρχε μια δυσκολία για να έρθουν να υπηρετήσουν οι γιατροί στο κέντρο υγείας, με αποτέλεσμα να φτάσει σε μικρό αριθμό το ιατρικό προσωπικό, συν τα περιστατικά που προέκυψαν με ασθένειες, με αναρωτικές άδειες και οδήγησαν στην υπολειτουργία του κέντρου υγείας. Είμαστε τώρα στη διαδικασία των επαφών με το Υπουργείο. Σχεδιάζουμε άμεση επαφή. Έχουμε κάνει ενέργειες δηλαδή, αλλά θέλουμε ακόμα και προσωπική επαφή με τον Υπουργό, γιατί πρέπει να βρεθεί άμεσα λύση σε αυτό το πρόβλημα. Να ξεκινήσει από εκεί. Δηλαδή, θα πρέπει η πολιτεία να φροντίσει παράλληλα με τη στελέχωση του κέντρου υγείας να φροντίσει και για την ασφάλεια. Με ποιο τρόπο? Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Να βάλει security σε συνεργασία με την αστυνομία, με τις ομάδες Δίας. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Αν υπάρξει θέληση, το κάθε πρόβλημα έχει τουλάχιστον μία λύση και μπορούν να βρουν λύση για το θέμα της ασφάλειας. Για να λειτουργήσει, ναι, σωστά, για να μην προβλήματα θέλετε να στελεχωθεί από το αρμόδιο Υπουργείο, αλλά και να υπάρξει φύλαξη. Αυτό. Μάλιστα, θα το παρακολουθούμε στενά το θέμα. Πάμε σε ένα μικρό λιγόλεπτο διαφημιστικό διάλειμμα. Σε λίγα λεπτά είμαστε και πάλι εδώ στις δημοσκοπήσεις. Επιστροφή λοιπόν εδώ στις δημοσκοπήσεις. Πάμε κατευθείαν στο αυτοδιοικητικό κομμάτι της εκπομπής. Όπως σας είχα προαναγγείλει, έχουμε μαζί μας τον κύριο Νίκο Χουρσαλά, τον νέο δήμαρχο Κορυδαλού. Καλησπέρα, δήμαρχε. Καλώς ήρθατε. Σιδεροκέφαλος. Καλή θητεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού σε όσους συνεχίζουν τις διακοπές τους και καλό φθινόπωρο σε εμάς που έχουμε ήδη ξεκινήσει εδώ και καιρό. Καλή δύναμη. Πολύ σύντομα αναλαμβάνετε και επίσημα τα καθήκοντά σας από 1η Σεπτέμβρη. Ήδη έγινε η ορκομοσία χθες. Αλλά πριν πάμε να δούμε τα του Δήμου, εγώ ήθελα να ξεκινήσουμε από την πολύ πρόσφατη δέσμευση του Πρωθυπουργού και θέλω ένα σχόλιο από εσάς, Δήμαρχε, σχετικά με την απομάκρυνση των φυλακών Κορυδαλού από τον οικιστικό ιστό της πόλης. Ένα ζήτημα το οποίο χρονίζει πραγματικά, είναι ένα διαρκές αίτημα των Κορυδαλιωτών το συγκεκριμένο και μακάρι να γίνει. Σας ευχαριστώ που ξεκινάτε με αυτό το ερώτημα, γιατί είναι πραγματικά το μεγαλύτερο, το πλέον σοβαρό και το πλέον κρίσιμο. Και υπάρχει ένα αίτημα το οποίο είναι καθολικό σε όλη τη διάρκεια της μεταπολίτευσης. Από όλες τις δημοτικές αρχές, από όλες τις παρατάξεις, είναι συνολικό. Το δεύτερο ζήτημα είναι ότι όλοι οι πρωθυπουργοί, όλες οι κυβερνήσεις και όλοι οι αρμόδιοι υπουργοί έχουν δεσμευτεί για την απομάκρυνση των φυλακών.
Αυτό έχει δημιουργήσει μια δυσπιστία στους πολίτες, οι οποίοι έχουν ακούσει πάρα πολλές φορές υποσχέσεις, εξαγγελίες, δεσμεύσεις, οι οποίες προφανώς δεν είχαν κανένα αποτέλεσμα. Και αυτή τη φορά δεν πρέπει να επιτρέψουμε να γίνει αυτό. Προφανώς και διαφοροποιώ, όχι από πλευράς αισιοδοξίας και ελπίδας, αλλά από πλευράς τύπου και ουσίας, τη δέσμευση που είχε ο σημερινός Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Και ο λόγος είναι γιατί είναι η πρώτη φορά που γίνεται μέσα στην αίθουσα της Βουλής και μάλιστα σε επίπεδο προγραμματικών δηλώσεων. Δηλαδή είναι στις 5 βασικές εξαγγελίες που ένας Πρωθυπουργός ορίζει ως βασικές προτεραιότητες της νέας θητείας, της νέας κυβέρνησης. Από εκεί και πέρα οφείλουμε να μείνουμε σταθεροί και προσιλωμένοι στο στόχο ότι πρέπει να φύγουν οι φυλακές από τον οικιστικό ιστό μιας πόλης. Οι λόγοι είναι συγκεκριμένοι, καταγεγραμμένοι και εύκολα κατανοητοί. Αρκεί να καταλάβει κανείς, αρκεί μάλλον να γνωρίζει κάποιος ότι σε απόσταση ελάχιστων μέτρων υπάρχουν σχολεία, αθλητικές εγκαταστάσεις, το μοναδικό κλειστό γήπεδο που έχει η πόλη του Κορυδαλλού. Και μάλιστα, Δήμαρχε, επειδή τη γνωρίζω την περιοχή, μιλάμε για το μεγαλύτερο σχολικό συγκρότημα του Κορυδαλλού. Βρίσκεται σχεδόν. Νομίζω και ένα από τα μεγαλύτερα. Και από τα μεγαλύτερα της, είναι απέναντι από τις φυλακές. Δηλαδή, δίπλα στις φυλακές, απέναντι ακριβώς από τις φυλακές όπως το ορίζεται, καθημερινά το επισκέπτονται περισσότερα από 4.000 παιδιά. Εκεί αθλείται όλος ο πληθυσμός της πόλης και καταλαβαίνετε ότι τι είδους προβλήματα και ανασφάλεια δημιουργεί η παρουσία των φυλακών εκεί. Σε δεύτερο επίπεδο, οι μετακινήσεις και μεταγωγές που υποχρεωτικά για λόγους για να πάει ένας κρατούμενος στο δικαστήριο, για να πάει σε ένα νοσοκομείο. Η πόλη κόβεται στα δύο, επειδή ουσιαστικά οι φυλακές ενώνουν, υπάρχει ένας οδικός άξονας που ενώνει τον Άνω με τον Κάτω Κορυδαλλό. Όταν λοιπόν αυτό το πράγμα λειτουργεί δεσμευτικά στην καθημερινότητα, αυτό δεν συμβαίνει μια φορά το μήνα, αυτό συμβαίνει δύο και τρεις και πέντε φορές κάθε μέρα. Και αυτό συμβαίνει για παραπάνω από 4 δεκαετίες. Καταλαβαίνετε ότι είναι άμεση ανάγκη απομάκρυνση των φυλακών. Έχει προγραμματιστεί ως όφυλα, νομίζω, ως επικεφαλής της νέας δημοτικής αρχής, ένα ραντεβού με τον αρμόδιο υπουργό, τον Χρυσοχοίδη. Έχουμε και μια επικοινωνία ήδη με την Γενική Γραμματεία που έχει την αρμοδιότητα για το θέμα, προκειμένου να συμβάλλουμε καθοριστικά και να αναπτύξουμε μια κοινή γραμμή με την κυβέρνηση, γιατί νομίζω ότι το πρώτο πράγμα είναι να απομακρυνθούν οι φυλακές, αλλά προφανώς και αξιώνουμε ρόλο, ενεργό ρόλο, στην αξιοποίηση της έκτασης. Νομίζω ότι η αυτοδιοίκηση γνωρίζει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και τον πλέον αποτελεσματικό ποιες είναι οι ανάγκες μιας πόλης και ποιες είναι οι προτεραιότητες που πρέπει να είναι στην αποκατάσταση αυτής της έκτασης. Θα σας βρει απέναντι το αρμόδιο Υπουργείο αν τελικά δεν προχωρήσει ο σχεδιασμός αυτός? Νομίζω δεν θα βρει εμάς. Θα βρει την κοινή λογική και τη δέσμευση της ίδιας κυβέρνησης. Είναι δέσμευση της κυβέρνησης. Νομίζω ότι δεν μπορεί να αλλάξει η πολιτική στάση. Καταλαβαίνω ότι από την εξαγγελία στην υλοποίηση θα υπάρξουν προβλήματα. Και δεν είμαι από αυτούς ο οποίος χρησιμοποιώ εύκολες κουβέντες και ότι θα υπάρξουν άμεσες λύσεις. Είμαστε εκεί για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα. Αλλά προφανώς χωρίς να αποκλίνουμε από τον στόχο ο οποίος είναι ένας, να απομακρυνθούν οι φυλακές. Μάλιστα, αυτό είναι το βασικό και βέβαια στο σχεδιασμό του Υπουργείου πρέπει σε αυτό να συμπεριλάβουμε ότι ακόμη και για τους ίδιους τους κρατούμενους. Γιατί υπάρχουν και ζητήματα που άπτονται του πολιτισμού και της έννοιας που έχουμε για ένα σοφρονιστικό σύστημα. Έχουμε καταγγελίες εδώ και πάρα πολλά χρόνια από τον ΟΗΕ για τις συνθήκες κράτησης. Είναι ένα σοφρονιστικό κατάστημα που έχει φτιαχτεί για να φιλοξενεί περίπου 700 κρατούμενους και πολλές φορές υπερβαίνουν τους 2.000. Και αν κανείς σε αυτό αθροίσει τα έντονα φαινόμενα εγκληματικότητας που συμβαίνουν την τελευταία περίοδο, καταλαβαίνω ότι υπάρχει ένα εκρηκτικό μείγμα που κι αυτός είναι ένας εξαιρετικά σοβαρός λόγος ότι πρέπει να φτιαχτούν νέες σύγχρονες φυλακές οι οποίες θα μπορέσουν να έχουν συνθήκες ασφάλειας, υγιεινής και να λειτουργήσουν σοφρονιστικά και όχι αναπαράγοντας υψηλότερου βαθμού εγκλήματα. Πάντως πρέπει να εξετάσει το αρμόδιο Υπουργείο, θα μου επιτρέψετε, Δήμαρχε, και το πού θα μετεστεγαστούν οι φυλακές. Πρέπει να γίνει ένα σχεδιασμό για το πού θα μετεστεγαστούν, έτσι ώστε μην φύγουν από τη μία περιοχή και επιβαρύνουν μία άλλη περιοχή. Αυτό πρέπει να το. Και είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει το αρμόδιο Υπουργείο, γιατί πλέον είναι στην αρμοδιότητά του το χωροταξικό. Αυτή τη στιγμή έχει ψηφιστεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. 9 χρόνια έχει ψηφιστεί στη Βουλή και δεν έχει ολοκληρωθεί η χωροταξική ρύθμιση για τις φυλακές στο νομό Αττικής.
Οφείλουμε λοιπόν να δούμε αυτό το ζήτημα με ιδιαίτερη σοβαρότητα. Για να σκεφτεί κάποιος ότι την προηγούμενη φορά που αποχώρησαν οι γυναίκες κρατούμενοι, φτιάχτηκαν δύο μικρότερες φυλακές φυσικά, η μία στην Κόρινθο και η άλλη στη Βιωτία, και από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτα. Και από τότε μέχρι σήμερα είναι ήδη 10 χρόνια. Έφυγαν το 2009 και έφυγε ένα πολύ μικρός αριθμός συγκριτικά με τον όγκο του προβλήματος. Για να είμαστε σαφείς. Το πρόβλημα είναι ζωντανό, ορατό, διαχρονικό και δεν μπορεί να είναι τίποτα λιγότερο από το να απομακρυνθούν οι φυλακές. Πρέπει να δούμε λοιπόν και το χωροταξικό, πρέπει να δούμε το χρονοδιάγραμμα ώστε να φτιαχτεί το νέο κατάστημα ή αν είναι περισσότερα. Και επίσης παράλληλα λειτουργεί και η αξιοποίηση της έκτασης. Είτε αυτό αφορά στο τι θα γίνει, είτε το πιο σοβαρό, το πώς θα χρηματοδοτηθεί. Και αυτό σοβαρό κομμάτι. Αφήνω λίγο το κομμάτι των φυλακών. Θα σας πάω λίγο πρόσφατα στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Ήσασταν μία από τις εκπλήξεις των αυτοδιοικητικών εκλογών. Γιατί θεωρείτε ότι οι πολίτες επιβράβευσαν τη δική σας προσπάθεια και το δικό σας συνδυασμό και το δικό σας πρόγραμμα και σας έδωσαν φυσικά την εντολή να διοικήσετε το Δήμο? Κοιτάξτε να δείτε. Σε όλη τη διάρκεια, όχι την προεκλογική, να διευκρινίσω απλώς, εκπλήρωση υπό την έννοια ότι ήταν η πρώτη φορά που κατεβήκατε ως υποψήφιος δήμαρχος. Δεν έχω πρόβλημα με τον όρο. Όχι, είναι να διευκρινίσω και στους τηλεθεατές. Σε όλη τη διάρκεια της θητείας προσπαθήσαμε σε επίπεδο προσώπων να αναπτύξουμε ένα διαφορετικό λόγο. Αυτό σιγά σιγά άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά και να διαμορφώνεται μια συνολική άποψη για την αντίληψη που και οι ίδιοι πολίτες τελικά είχαν ότι η προηγούμενη διοίκηση είχε ολοκληρώσει έναν κύκλο. Χωρίς μιζέρια και μια παλαιοκομματική λογική ότι πρέπει να μηδενίσουμε το έργο της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής και ότι παραλάβαμε καμένη γη, αυτά νομίζω ότι ανήκουν στο παρελθόν. Εμείς αυτό που κάναμε είναι να περπατήσουμε τις γειτονιές, έχουμε την εμπειρία γιατί τόσο εγώ όσο κυρίως οι συνεργάτες δημιουργήσαμε μια ομάδα που είχαν έμπειρα αυτοδιοικητικά στελέχη, αλλά και ανθρώπους από την ίδια την κοινωνία που μπορούσαν να εκφράσουν το σύνολο της κοινωνίας που κατοικεί, εδρεύει και εργάζεται στον Κορυδαλό, ώστε να καταγράψουμε τις αδυναμίες, να μιλήσουμε για τις προτεραιότητες που εμείς θέλουμε να βάλουμε και να δημιουργηθεί μια διαφορετική αντίληψη στο ότι δεν ήρθαμε απλά να καταδικάσουμε την προηγούμενη διοίκηση, γιατί προφανώς και έχει κάνει λάθη, αστοχίες, παραλήψεις. Αλλά να μιλήσουμε δημιουργικά πάνω σε αυτές τις αδυναμίες και τις αστοχίες. Και αυτό νομίζω ότι οι πολίτες το είδαν σαν μια διαφορετική λογική, σαν μια διαφορετική αντίληψη και το επιβράβευσαν τόσο με την ψήφο τους την πρώτη Κυριακή, ώστε μια νέα, νεοσύστατη παράταξη μας έδωσε ένα ποσοστό ικανό για να είμαστε στο δεύτερο γύρο και μετά ώστε φυσικά να έχουμε την τελική επικράτηση. Αυτή τη λογική που είχαμε προεκλογικά θέλουμε να έχουμε και μετεκλογικά. Η λογική μας δεν είναι να μηδενίσουμε τα πάντα, αλλά να αθροίσουμε δυνάμεις, γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος να λειτουργήσουμε πολλαπλασιαστικά. Δεν έχει κανένα νόημα να πω ότι όλα έγιναν λάθος από την προηγούμενη διοίκηση. Άλλωστε, στα 13 χρόνια είναι λογικό ότι έχουν γίνει και σωστά και, λάθη. Το σημαντικό είναι να αξιοποιήσουμε τα σωστά και να αντιμετωπίσουμε τα λάθη. Και επίσης κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Νομίζω ότι οι πολίτες πια έχουν αλλάξει το μοντέλο σκέψης τους. Έχουμε κάποια ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα ως πόλη. Και αυτό μπορεί να είναι η εμπορική μας αγορά, η λογική του επιχειρήν που υπάρχει στην πόλη διαχρονικά. Εμείς αυτή τη στιγμή όμως, και νομίζω ότι γι' αυτό το λόγο μπορεί να κάνει ένας την επιλογή μιας δημοτικής αρχής, πρέπει να αξιοποιήσουμε και τις ευκαιρίες που ανοίγονται μπροστά μας. Μιλήσαμε για το μετρό. Είναι προφανώς πρόβλημα για όλες τις γειτονιές του Πειραιά ότι συνδέονται τελευταίες με τα μέσα σταθερής τροχιάς. Μια πόλη σαν τον Κορυδαλό, σαν την Νίκαια, ακόμη και για Βαρβάρα που ανήκει στο κομμάτι της Δυτικής Αττικής, είναι πολυπληθείς γειτονιές. Με πληθυσμό που έχει σοβαρά πρόβλημα. Το χρονοδιάγραμμα πάνω στο μετρό, ποιο περίπου είναι το χρονοδιάγραμμα? Γιατί βλέπουμε ότι ενδεχομένως έχει καθυστερήσει σε σχέση με αυτό που περιμέναμε. Έχει καθυστερήσει πάρα πολύ, αλλά για να είμαστε σοβαροί και αξιόπιστοι απέναντι στους πολίτες, πρέπει κάποια στιγμή να φύγουμε από το να τους λέμε την ελπίδα μας και να παρουσιάζουμε τη ρεαλιστική άποψη. Αυτή τη στιγμή η επίσημη θέση της Μετρό ΑΕ είναι ότι ο σταθμός θα λειτουργήσει από την περίοδο του Πάσχα του 2020 και έπειτα. Και αν δεν συμβεί κάτι που θα διαφοροποιήσει την κατάσταση, οφείλουμε να είμαστε λοιπόν ειλικρινείς καταρχήν.
Και κατά δεύτερον, να έχουμε το χρόνο έτσι ώστε να μιλήσουμε για τη συμπληρωματικού χαρακτήρα δράσης που πρέπει να αναπτύξει ο ίδιος ο Δήμος για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα που θα δημιουργηθούν. Γιατί, γιατί το μετρό είναι δεδομένο ότι θα αλλάξει το χάρτη της πόλης. Δεν έχει νόημα να πούμε ότι θα γίνει τον άλλο μήνα ή τον άλλο χρόνο. Δημιουργούμε δυσπιστία στην κοινωνία και επειδή γνωρίζω ότι έχετε άποψη για την περιοχή, οι πολίτες του Καλογοριδάλου περιμένουν το μετρό εδώ και 5 χρόνια. Και μάλιστα κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου βρήκαν στην πόρτα του Φυλάδιο που έλεγε ότι 30 Ιουνίου θα λειτουργεί ο σταθμός. Καταλαβαίνετε ότι ούτε ο σταθμός λειτουργήσε, ούτε υπήρχε πιθανότητα να λειτουργήσει. Και αυτό ήταν στα πλαίσια μιας παροχημένης λογικής και γι' αυτό νομίζω ότι ήταν ένα από τα στοιχεία που μας έδωσαν την ευκαιρία να μιλήσουμε διαφορετικά και να έχουμε την αποδοχή των πολιτών. Δεν μένω όμως αυτό. Μένω στο σήμερα. Προφανώς και ήταν υποχρέωσή μου να έχω επαφή και τόσο με τους εργολάβους που εκτελούν το έργο, όσο και με την ίδια την εταιρεία που θα λειτουργήσει, τη Μετρό ΑΕ. Και η λογική τους είναι ότι θα πάνε για το Πάσχα του 2020. Εμείς όμως μέχρι τότε πρέπει να είμαστε έτοιμοι για πράγματα που χρειαζόμαστε πολύ περισσότερο χρόνο. Αλλά εγώ δεν θα μιλήσω για το χαμένο χρόνο, θα μιλήσω για το τι πρέπει να κάνουμε από εδώ και πέρα. Αυτό είναι το αμέσως επόμενο ερώτημά μου. Ποιες είναι οι προτεραιότητες σας, όχι μόνο στο πεδίο, σε αυτό που αναφέρετε εσείς σχετικά με το μετρό, γενικότερα οι πρώτες σας κινήσεις από την επίσημη ανάληψη των καθηκόντων σας 1η Σεπτέμβρη. Εγώ βάζω το επίσημο, αν και η ορκομοσία έγινε χθες, έχει δρομολογηθεί το. Κοιτάξτε να δείτε, το έργο του μετρό αλλάζει το αποτύπωμα της πόλης. Μιλάμε για κάτι εντελώς διαφορετικό. Είναι απολύτως κατανοητό ότι οφείλει να πέσει φως σε αυτή την περίπτωση. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ολοκληρώσουμε μια διαδικασία που ξεκίνησε πολύ επιπόλαια και πολύ... θα έλεγα ότι ήταν στα πλαίσια μιας επικοινωνιακής πολιτικής στην προεκλογική περίοδο όσον αφορά τη διαβούλευση για την κυκλοφοριακή ρύθμιση μετά τη λειτουργία του μετρό. Οι πολίτες όχι απλά δεν έχουν συμμετάσχει σε αυτή τη διαδικασία. Μιλάμε για επιχειρηματίες, για φορείς, για τους κατοίκους που ζουν εκεί και έχουν επιβαρυνθεί τεράστια από τόσα χρόνια που ζουν δίπλα που κατασκευάζει το μετρό. Γιατί για όσους δεν έχουν επισκεφθεί τον Κορυδαλό. Είναι κλειστοί οι δρόμοι εδώ και 10 χρόνια. Και μιλάμε για ένα σταθμό μετρό που είναι ακριβώς στο κέντρο της πόλης, στην κεντρική πλατεία του Δήμου. Στη μεγαλύτερη πλατεία του Δήμου. Αν λέγαμε ότι ο Κορυδαλός έχει ως βασική λειτουργία τον εμπορικό άξονα, αυτός ο εμπορικός άξονας 10 χρόνια δεν έχει να υποστεί μόνο την οικονομική κρίση που έχει το σύνολο της ελληνικής επικράτειας, αλλά και ένα σοβαρό έργο μπροστά του που ουσιαστικά δημιουργήσε προβλήματα στην κυκλοφοριακή ρύθμιση, στην πρόσβαση των πολιτών. Ήταν κλειστή η πλατεία χρόνια. Αυτή τη στιγμή, εδώ και περίπου 30-40 μέρες, είναι προσβάσιμη μόνο από τους πεζούς. Άρα πρέπει να μιλήσουμε, να επικοινωνήσουμε, να ακούσουμε τις θέσεις τους, να λειτουργήσουμε σε πρακτικό επίπεδο τη διαβούλευση, τόσο διαζώσεις, συγκεντρώσεις, όσο και να χρησιμοποιήσουμε και την τεχνολογία που μας δίνει πάρα πολλά μέσα για να ανοίξουμε αυτή τη διαδικασία και να έχουμε μια συγκεκριμένη και ολοκληρωμένη άποψη καταγεγραμμένη προκειμένου ο κάθενας να μπορεί να συμμετάσχει και να γίνουμε όλοι κοινωνοί αλλά και συνυπεύθυνοι για την τελική απόφαση. Δεύτερον, πρέπει να συνδέσουμε τις γειτονιές του Κορυδαλού με τον εμπορικό άξονα μέσα από τη δημοτική συγκοινωνία. Κάτι πάρα πολύ λογικό για άλλους, για εμάς όμως είναι ακόμη ζητούμενο. Είμαστε από τους ελάχιστους Δήμους της Αττικής που δεν έχουμε δημοτική συγκοινωνία. Και τρίτον, ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα, που είναι η δημιουργία χώρων στάθμευσης. Επειδή δεν γίνονται θαύματα σε ελάχιστους μήνες και επειδή δεν θέλω να είμαι ούτε ασυνεπής ούτε υπερβολικός, νομίζω ότι πρέπει να χαράξουμε μια συγκεκριμένη πολιτική που να κινητροδοτήσουμε τη δημιουργία χώρων στάθμευσης και να ψάξουμε κάθε πιθανή δυνατότητα για να γίνει και ένας δημοτικός χώρος στάθμευσης. Και πιθανότατα το μετρό, παρόλο που έχει αρκετά καλά, είναι ένα επιπλέον ζήτημα το οποίο θα δημιουργήσει στην περιοχή η κατασκευή του, η λειτουργία του μάλλον. Προφανώς και για μένα είναι πάρα πολύ κρίσιμο, γιατί είναι μια ευκαιρία, αλλά και συνάμα και ένας κίνδυνος. Οφείλουμε να είμαστε ακριβείς και σταθεροί στη χάραξη μιας συγκεκριμένης πολιτικής με όλους τους φορείς της πόλης, τον επαγγελματικό κόσμο, τους ιδιώτες, τους κατοίκους, ώστε να λειτουργήσει αθρηστικά. Υπάρχει ένα ζήτημα να είναι ο πόλος έλξης. Αλλά κάποιοι φοβούνται ότι μπορεί να είναι για πόλος διαφυγής. Μπορεί να είναι μια αφετηρία για την ανάπτυξη τοπικής οικονομίας. Ή ένα πρόβλημα για τις μικρομεσαίες οικογενειακές επιχειρήσεις που λειτουργούν στην περιοχή. Να αναβαθμίσει την ποιότητα των κατοίκων. Ή να αυξάνει την
όχληση στους κατοίκους. Άρα πρέπει να έχουμε συγκεκριμένο σχέδιο και αυτό είναι κάτι που λείπει. Υπάρχει μεγάλη απορία στους κατοίκους στο πώς θα λειτουργήσει την επόμενη μέρα. Γιατί μέχρι τώρα έχουν ακούσει πάρα πολλές εξαγγελίες για πεζοδρόμηση, για ανοιχτούς δρόμους, για κλειστούς δρόμους. Και αυτό είναι πρόβλημα. Ξέρετε πόσοι επαγγελματίες αρνούνται να επενδύσουν τα τελευταία χρόνια γιατί δεν ξέρουν ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Και ξέρετε, για μια περιοχή το πιο μεγάλο πρόβλημα, όπως είναι σε όλη την Ελλάδα, αλλά στις γειτονιές με χαμηλότερα εισοδηματικά στρώματα, είναι ακόμη πιο εντονότερο το ζήτημα της ανεργίας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας. Και θέσεις εργασίας δεν μπορεί να δημιουργήσει ο Δήμος. Θέσεις εργασίας θα δημιουργήσουν τα καταστήματα που λειτουργούν, οι επιχειρήσεις που λειτουργούν, η ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας. Εμείς λοιπόν θέλουμε να εστιάσουμε και να αναδείξουμε αυτή την ανάγκη. Όχι γιατί ο Δήμος πρέπει να λειτουργήσει επιχειρηματικά, αλλά ο Δήμος πρέπει να λειτουργήσει συμπληρωματικά. Τόσο στις υπάρχουσες επιχειρήσεις, οι οποίες, όπως σας είπα, στήριξαν την τοπική οικονομία με κόστος τόσα χρόνια, γιατί δεν είχαν μια κανονική λειτουργία, υπήρχαν προβλήματα στην καθημερινότητα, όσο το να προσελκύσουμε και νέες επενδύσεις που θα δημιουργήσουν νέες θέσεις εργασίας. Ο νέος σταθμός του μετρό προφανώς και πρέπει να είναι μονόδρομος ότι θα λειτουργήσει προσθετικά σε αυτό το επίπεδο. Για να πάω πάλι πίσω στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Όταν ακούσατε το αποτέλεσμα των αυτοδιοικητικών εκλογών, πριν δείτε φυσικά και τις ρυθμίσεις που έκανε η κυβέρνηση, αγχωθήκατε λίγο με το ζήτημα της απλής αναλογικής και το κατά πόσο θα μπορούν, γιατί όταν ανεβαίνουν και οι τόνοι την προεκλογική περίοδο, ξέρετε, είναι πολύ πιο δύσκολο να υπάρχουν συνενέσεις την επόμενη μέρα. Κατά πόσο θα μπορέσετε να βρείτε αυτές τις συνενέσεις για να διοικηθεί σωστά ο Δήμος? Προσωπικά πιστεύω ότι ο νόμος ήταν στη σωστή κατεύθυνση για να αντιμετωπίσει κάποια προβλήματα που προφανώς ο κλεισθένης στην αρχική του μορφή και εκδοχή από την προηγούμενη κυβέρνηση δημιουργούσε προβλήματα στην λειτουργία και στην καθημερινότητα των Δήμων. Θα έλεγα όμως ότι η λογική της συνεργασίας και της σύνθεσης δεν επιβάλλεται με νόμο. Είναι θέμα συνείδησης και κουλτούρας. Και επειδή είχα την ευκαιρία, τη χαρά και την τιμή να με προσκαλέσετε και στην προεκλογική περίοδο, σας είχα αναφέρει ότι για μας η σύνθεση είναι ζητούμενο. Και μόνο έτσι μπορούμε να αθροίσουμε δυνάμεις για να λειτουργήσουμε πολλαπλασιαστικά για την πόλη. Το ξεκινήσαμε στην αρχή της προσπάθειάς μας, όταν εντάξαμε στην παράταξη τον πυρήνα μιας παράταξης που είχε κατέβει σε προηγούμενες εκλογικές διαδικασίες, είχε καταγράψει και εκλογικά αποτελέσματα σημαντικά, αλλά κυρίως μια μακρά διαδρομή και προσφορά στην πόλη. Ήταν η 16χρονη πόλη. Στη συνέχεια βρήκαμε και ένα πλαίσιο συνεργασίας με την τρίτη εκλογική δύναμη. Μάλιστα στις επόμενες μέρες θα έχει και θεσμική μορφή, θα κατατεθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο στο επίπεδο της συμπαράταξης, με την τρίτη εκλογική δύναμη που έχει το όνομα Δήμος για Όλους. Αλλά ακόμη και με προσωπικότητες, φορείς, συλλογικότητες που δεν μας στήριξαν, που δεν ήμασταν η επιλογή τους. Και πάντα διάβλος υπήρχε και επίπεδο επικοινωνίας και συνεργασίας και είμαι σίγουρος και ασφαλής ότι όποιος θέλει να προσφέρει και εμείς είμαστε εδώ να απλώσουμε το χέρι και αυτιά ανοιχτά έχουμε και θα βρεθεί τρόπος και να ακούσουμε την άποψή του και να ενστερνιστούμε όταν έχει δίκιο και να μπορέσουμε να τον φέρουμε κοντά μας, γιατί το ζητούμενο δεν είναι να καταθέσουμε εμείς το πρόγραμμά μας γιατί το γράψαμε στην πλάκα του Μωυσή. Πρέπει να το διαβουλευτούμε. Πρέπει να έχουμε μια πλατιά κοινωνική συμμαχία έτσι ώστε να είναι ικανή να αντιμετωπίσει τα δύσκολα προβλήματα της εποχής. Και ο κόσμος θα μας κρίνει από ένα πράγμα. Από το αν είμαστε αποτελεσματικοί. Δεν νομίζω ότι ο κόσμος θα κρίνει με το αν έχουμε εμείς μια μονοδιάστατη λογική ότι έχουμε μόνο μέρια στο δίκαιο. Όχι. Το πρόβλημα του μετρό. Το πώς θα λειτουργήσει ο εμπορικός άξονας μετά. Προφανώς και πρέπει να φέρουμε επιστήμονες, φορείς, τον εμπορικό σύλλογο, το επιμελητήριο, ακαδημαϊκά ιδρύματα. Αλλά δεν θα ακούσουμε και τις υπόλοιπες παρατάξεις. Δεν θα καταγράψουμε ότι και αυτοί οι άνθρωποι ζουν στην ίδια πόλη, ακούν, έχουν αγωνίες, έχουν εμπειρία. Προφανώς, αν αυτά καταφέρουμε να τα αθροίσουμε, θα πετύχουμε. Αν δεν το καταφέρουμε,
η ευθύνη θα βαραίνει κυρίως εμάς. Το έχω καταλάβει, το λέω παντού, ότι από τη στιγμή που ο κόσμος ανέδειξε μια νέα δημοτική αρχή, η πρώτη ευθύνη ανοίξει σε εμάς. Και εμείς είμαστε εδώ για να απλώσουμε χέρι συνεργασίας. Να έχουμε ανοιχτά τα αυτιά μας, να σηκώσουμε μανίκια και να κάνουμε πράξη την εντολή του κόσμου. Και αυτή η εντολή ήταν να είμαστε αποτελεσματικοί στην καθημερινότητά τους. Στα μικρά και στα μεγάλα. Και ήδη έχουμε αναφέρει δύο από τα μεγάλα. Το μετρό και τις φυλακές. Είναι δύο βασικά ζητήματα, βέβαια. Ένα τρίτο αντίστοιχη σημασία για μας είναι η αξιοποίηση του χώρου των Λατομείων στην πιο αδικημένη περιοχή, το Σχιστό. Είναι μια περιοχή που στερείται βασικών υποδομών. Γενικά ο Κορυδαλλός στερείται υποδομών, αλλά αν έπρεπε να ρίξουμε το βάρος σε μια περιοχή, προφανώς και αυτή είναι το Σχιστό. Είναι μια περιοχή που έχει αδικηθεί. Και όταν έχουμε μια έκταση 115 στρεμμάτων που υπάρχουν κάποιες παράνομες δραστηριότητες, τότε δεν χρειάζονται ούτε λόγια ούτε εξαγγελίες. Πρέπει να καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια, να κινητοποιήσουμε κάθε φορέα, γιατί αυτή η έκταση έχει απαλωτριωθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Έχει καταβάλει δηλαδή ο Έλληνας φορολογούμενος χρήματα για να απαλωτριωθεί η συγκεκριμένη περιοχή. Ένα ποσό της τάξης των 17 εκατομμυρίων ευρώ πριν από 15 χρόνια. Και 15 χρόνια είναι εκεί στην ίδια θέση. Έχουν δει οι πολίτες μακέτες, υποσχέσεις, λόγια. Και το μοναδικό που βλέπουν είναι ένα παλιό λατομείο, μια εικόνα εγκατάλειψης, η οποία καταλαβαίνετε ότι αναπαράγει και τις παράνομες δραστηριότητες. Δηλαδή δεν υπάρχει μια κανονικότητα. Και εμείς πρέπει να το βάλουμε ως προτεραιότητα. Να κινητοποιήσουμε κάθε φορέα, γιατί όπως σας είπα η έκταση ανήκει στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, να αξιοποιήσουμε κάθε είδους πρόγραμμα, κάθε χρηματοδοτικό εργαλείο. Χτες να αξιοποιηθεί συγκεκριμένη. Χτες στην τελετή ορκομοσίας παρευρέθηκε τόσο ο Περιφερειάρχης, ο νεοεκλεγής Περιφερειάρχης, ο Γιώργος Παπατούλης, ο Πρόεδρος από το Πράσινο Ταμείο, Γενική Γραμματής από τα Υπουργεία και σε όλους έκανα σαφή τα τρία μεγάλα ζητήματα της πόλης. Γιατί τους θέλουμε, την παρουσία τους θέλουμε να συμβολήσουμε ότι τους θέλουμε συμμάχους. Όχι για μας, αλλά για τα προβλήματα της πόλης. Και τα προβλήματα της πόλης είναι μεγάλα. Είναι μια περιοχή η οποία έχει αδικηθεί. Αφού στερείται λοιπόν υποδομών, εμείς οφείλουμε να αναδείξουμε το πρόβλημα και να ψάξουμε κάθε ευκαιρία, κάθε πρόγραμμα, κάθε χρηματοδοτικό εργαλείο για την αξιοποίηση αυτών των χώρων. Για να έχει ο Κορυδαλλός αθλητικές εγκαταστάσεις, για να έχει χώρο πολιτιστικών δραστηριοτήτων, για να έχει αυτό που αξίζει στην καθημερινότητά τους. Επειδή, επαναλαμβάνω και δεν θέλω να γίνομαι κουραστικός, ξέρετε τα προβλήματα της περιοχής, όποιος περάσει από αυτή την περιοχή, νομίζω ότι καταλαβαίνει ότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή δεν μπορεί να λειτουργούν, υπάρχει μια κατάσταση παραβατικότητας, αναρχίας, στην προεκλογική περίοδο, τόσο πρόσφατα, τρεις μήνες πριν. Σε αυτή την περιοχή είχαμε έγκλημα. Είναι κάτι καταλαβαίνετε λοιπόν λειτουργεί σε ένα καθεστώς αναρχίας. Θα πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να αξιοποιηθεί αυτή η περιοχή και θα αλλάξει συνολικά το ανάγλυφο της περιοχής αλλά και της πόλης. Θα λειτουργήσουμε λοιπόν ένα μεγάλο πρόβλημα ως μοχλό ανάπτυξη για όλη την περιοχή. Γιατί αν φτιαχτούν τα 115 στρέμματα, να ξέρετε ουσιαστικά λειτουργεί και ως ενώνονται και με τις υπόλοιπες περιοχές που αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κενό. Θα βοηθήσει υπερτοπικά ουσιαστικά ένα τέτοιο. Προφανώς, γιατί είναι αρκετά μεγάλη έκταση και θα είναι πόλος έλξης και επισκεπτών. Δήμαρχε, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Δική μου είναι η ευχαριστήση. Σας ευχόμαστε καλή θητεία, καλή δύναμη φυσικά, γιατί είναι πολύπλευρο το έργο που πρέπει να κάνετε και πολλές οι κινήσεις που πρέπει να κάνετε, αλλά εμείς θα είμαστε εδώ να τα λέμε και για τα θετικά και να κριτικάρουμε και τα αρνητικά. Σας ευχαριστούμε θερμά, Δήμαρχε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Θέλω να πάμε, πριν περάσουμε στη Δέσποινα Σβουρδάκου, να παρακολουθήσουμε λίγο τι γίνεται με τα φεστιβάλ, το δεύτερο μέρος από το βίντεο για τα φεστιβάλ σε όλη την Αττική, γιατί πραγματικά είμαστε στην τελική ευθεία για όλες τις πολιτιστικές εκδηλώσεις και επιστρέφουμε με Δέσποινα Σβουρδάκου. Το Φεστιβάλ Ρεματιάς 2019, νύχτες αλληλεγγύης και ο Δήμος Χαλανδρίου μας καλεί όλους και όλες μας να συμμετέχουμε για πέμπτη συνεχή χρονιά στη μεγάλη γιορτή της πόλης που θα διαρκέσει μέχρι τις 21 Σεπτεμβρίου.
Το Φεστιβάλ Ρεματιάς, ένας από τους παλαιότερους θεσμούς του Χαλανδρίου, άρχισε να αποκτά την σημερινή του φυσιογνωμία πριν 5 χρόνια, διευρύνοντας το διάστημα αυτό τη φήμη του και πολλαπλασιάζοντας το κοινό του. Ο Δήμος Χαλανδρίου καλεί κάθε χρόνο μέσα από το Φεστιβάλ Ρεματιάς Νύχτες Αλληλεγγύης τους θεατές να εκφράσουν την αλληλεγγύη τους στους συμπολίτες μας που πλήττονται περισσότερο από την κρίση, συνεισφέροντας εθελοντικά με τρόφιμα, φάρμακα και άλλα είδη πρώτης ανάγκης για το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου, το κοινωνικό ιατρείο αλληλεγγύης Χαλανδρίου και για τις δομές αλληλεγγύης στους πρόσφυγες. Το καθιερωμένο φθινοπορεινό ραντεβού των Αθηναίων με τη μουσική και το θέατρο, το Φεστιβάλ Κολονού, επιστρέφει σε μια ιστορική γειτονιά της Αθήνας, στον καταπράσινο λόφο του Ιππίου Κολονού. Οργανισμός Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας του Δήμου Αθηναίων διοργανώνει το Φεστιβάλ Κολονού με μουσικές και θεατρικές παραστάσεις από τις 9 έως τις 22 Σεπτεμβρίου με ελεύθερη είσοδο. Πρωταγωνιστής του φετινού φεστιβάλ είναι η μουσική, με αγαπημένους καλλιτέχνες και τα μουσικά σύνολα του Δήμου Αθηναίων να ανεβαίνουν στη σκηνή για να χαρίσουν στο κοινό αξέχαστα μουσικά ταξίδια. Στην έναρξη του φεστιβάλ μας καλωσορίζει η Φιλαρμονική Ορχήστρα με μουσική από τον ελληνικό και διεθνή κινηματογράφο. Με μικρά σταθερά βήματα που οδηγούν κάθε φορά σε μια μεγάλη γιορτή πολιτισμού, το Φεστιβάλ στη Σκιά των Βράχων 2019 του Διαδημοτικού Δικτύου Πολιτισμού των Δήμων Βύρωνα και Δάφνης Ημιτού παρουσιάζει και φέτος ένα πολυπίκυλο, πολύχρωμο πρόγραμμα εκδηλώσεων με διάρκεια έως τις 22 Σεπτεμβρίου. Το 25ο Φεστιβάλ Παπάγου Χολαργού, ύστερα από το μικρό διάλειμμα που έκανε, επανέρχεται με το δεύτερο μέρος του από τις 27 Αυγούστου έως και τα τέλη Σεπτεμβρίου με σπουδαίες θεατρικές παραστάσεις και συναυλίες. Μάλιστα, είδαμε και τις πολιτιστικές εκδηλώσεις στο δεύτερο μέρος. Ενδεχομένως αύριο να δούμε και τα δύο βίντεο για να συγκεντρώσετε όλες τις πολιτιστικές εκδηλώσεις. Θα το δούμε. Πάω κατευθείαν Δέσποινα Σβουρδάκου, η οποία βρίσκεται εδώ. Καλή επιστροφή, να σου ευχηθούμε. Βέβαια, το θέμα που έχουμε δεν είναι τόσο ευχάριστο. Θα μιλήσουμε λίγο για τα τροχαία δυστυχήματα και τι γίνεται με αυτό. Έχουμε πάρα πολλά δυστυχήματα. Τα περισσότερα είναι θανατηφόρα. Με πιο πρόσφατο φυσικά αυτό με τον 29χρονο που χτύπησε μια γιαγιά και ένα εγγόνι, αλλά και ένα άλλο περιστατικό που είχαμε με μια έγκυο που χτύπησε και έχασε το μωρό που κυοφορούσε. Πολλά τα περιστατικά. Είναι θέμα παιδείας καθαρά και πώς έχουμε εμείς συνηθίσει, πώς έχουμε μεγαλώσει. Έχουμε ένα μικρό θεματάκι με το μικρόφωνο. Είναι ένα θέμα το οποίο μας έχει απασχολήσει πολύ. Θα δώσουμε έκταση και στις επόμενες εκπομπές. Σήμερα θα κάνουμε ουσιαστικά μια πρώτη εισαγωγή με τη Δέσποινα για αυτό το θέμα, αλλά από τη Δευτέρα που θα ξεκινήσουμε κανονικά τη στήλη, Δευτέρα και Πέμπτη, θα έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες για το θέμα των τροχαίων δυστυχημάτων. Σε ακούμε τώρα, Δέσποινα. Είναι καθαρά θέμα παιδείας και νοοτροπίας. Δηλαδή, η οδική ασφάλεια και ο τρόπος που οδηγούμε και πώς πρέπει να οδηγούμε πρέπει να περάσει ως μάθημα από μικρή ηλικία, από νεαρή ηλικία στα σχολεία. Και εδώ βλέπουμε και τον Ασπρόπυργο, η ΚΕΔΑ να έχει πάλι τα ενία να έχει πρωτοποιήσει. Ο Δήμος Ασπρόπυργο έχει πολλές, έχει δράσεις και μάλιστα φτάσαμε και στις Βρυξέλλες, αν δεν κάνω λάθος, για τις δράσεις αυτές. Δράσεις, ναι, γιατί πρέπει από μικρή να ξέρουμε πώς πρέπει να οδηγούμε, να μην πίνουμε. Αλκοόλ και οδήγηση δεν συνάδει, έτσι, πρώτον. Δεύτερον, δεν τρέχουμε. Η ταχύτητα η υπερβολική σίγουρα δεν είναι καλός ιονός. Και τρίτον, πρέπει να δούμε και την αντίδραση του οδηγού όταν έχει ένα ατύχημα. Αρκετοί οδηγοί εξαφανίζονται, όχι από κακία. Και επειδή πανικοβάλλονται, παθαίνουν σοκ και γι' αυτό δεν ξέρουν τι κάνουν. Έχει υπάρξει και περίπτωση όπου ο οδηγός έχει χτυπήσει η ηλικιωμένη κυρία η οποία του πετάχτηκε και επειδή ήταν έστολος πήγε ο άνθρωπος κάπου πιο πέρα, δεν μπόρεσε να το δεχτεί, δεν μπόρεσε να συνειδητοποιήσει τι έχει κάνει και αυτοκτόνησε. Υπάρχει και αυτή η πλευρά. Νομίζω. Υπάρχει και η πλευρά η οποία προσπαθείς να εξαφανιστείς, να μην δεν υπάρχεις, γιατί λες Παναγία μου, τι έκανα τώρα. Υπάρχει και αυτή η πλευρά. Πάντως δεν είναι θέμα ότι αδιαφορείς. Τώρα, εάν είσαι υπό την επίρρεια αλκοόλ, ναρκωτικών, ακόμα ναι, και ναρκωτικών, ακόμα γιατί έχουμε χειρότερα. Περιπτώσεις. Και λέγαμε πριν το καλοκαίρι, πριν τις διακοπές μας, ότι δεν πίνω
και οδηγώ. Ειδικά στα νησιά και σε περιοχές όπου υπάρχει, ας το πούμε, κόσμος αρκετός και τουρισμός, θα δούμε δυστυχώς αυξημένα τα ποσοστά των ατυχημάτων, παύλα δυστυχημάτων. Και δυστυχώς δεν πέσαμε έξω. Όχι γιατί εμείς κινδυνολογούμε. Όχι, στατιστικά να το πάρεις. Στατιστικά, αν το δεις κάθε καλοκαίρι, ναι. Υπάρχουν, είναι αυξημένα. Ναι. Πίνουν ειδικά η νεολαία, λοιπόν, και μην κρυβόμαστε. Όλοι μας έχουμε οδηγήσει, έτσι, έχοντας πει 1, 2, 3 ποτηράκια και είμαστε, για να βρισκόμαστε, ας το πούμε, σε διακοπές ή σε ένα γάμο ή σε μια βάφτιση, ναι, μεν, αλλά πρέπει να το δούμε πιο σοβαρά, να υπάρχει ένας άνθρωπος, ένας συνοδηγός, να πάρει το τιμόνι, να οδηγήσει, γιατί δεν... Δυστυχώς όσα φέρνει η στιγμή δεν τα φέρνει ο χρόνος. Στη χειρότερη των περιπτώσεων, αφήστε το αμάξι, πάρτε ένα ταξί. Ναι, και να σας πω κάτι άλλο. Ο κύριος Μαγκανάς έχει γράψει κώδικα οδικής για το πώς πρέπει να συμπεριφερόμαστε, κώδικας οδικής κυκλοφορίας και συμπεριφορά, οι νόμοι, οι αποκλίσεις, οι παρεκκλήσεις, και πρέπει να τα δούμε επιστημονικά και να περάσει αυτό στον κόσμο, στον πολίτη, σιγά σιγά να δουλέψουμε έτσι ώστε να μειώσουμε τα ποσοστά, και θέλουμε και δίπλα τους δημάρχους, την τοπική αυτοδιοίκηση, να γίνεται δουλειά και εκεί. Αυτό το κομμάτι και αυτό το θέμα θα συνεχίσουμε, αν δεν προκύψει κάτι στο μεσοδιάστημα. Ναι, ναι. Πρώτο Θεός τη Δευτέρα θα συνεχίσουμε. Ναι. Ήταν μια πρώτη συζήτηση. Σε ευχαριστούμε πολύ, Δέσποινα. Ευχαριστώ. Καλή επιστροφή. Σας ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ακολουθεί αμέσως μετά Σοφία Μίτιλη, Υπάρχει Λύση. 5 η ώρα, Βασίλης Σταλαμάγκας, Net 24. Και το συγκεκριμένο θέμα για τα τροχέ έχει ως θέμα συζήτηση στις 9 και στους κοινωνικούς διαλόγους και ίσως ο Χονδρογιάννη. Καλό υπόλοιπο ημέρα σε όλους. Ραντεβού αύριο στις 3.